Γιωρίκα! Γιωρίκα! Έλα εδώ, έχω κάτι για σένα. Γιωρίκα! Ένα παουλακί! Γιαγιά σου είναι χοντρή. Ούτε να τρώμε. Σου παίρνω ένα πούτσο, σου παίρνω και ένα δεύτερο. Γιωρίκα, δεν θα αντέξεις ούτε το πέμπτο γύρο. Σε γαμάνε το πρωί, σε γαμάνε και το βράδυ. Είσαι ένας γκέι με πολύ μικρό παπάρι. Γιωρίκα, Βλάκα, τι κρύβεις στο σκοτάδι. Την οικογένειά σου που παρτούζα θα σου πάρει. Το ξέρεις καλά, στο έχουν ξαναπεί. Πως έχουν υιοθετήσει από μαύρα αγοραστή. Σου τρώνε τα ποντίκια, τα φιστίκια που έχει στο υπόγειο. Παρατημένο σε ένα ελικοδρόμιο. Γιατί είσαι ένας γκέι που δεν ξέρει να μιλάει. Γιατί μια μαύρη πουτσα στο λαρίκι κουβαλάει. Μετά θα έχεις πεθάνει, ποιος θα σε κουβαλήσει. Μόνο ένας μαύρος ίσως να υποχωρήσει. Ποιος θα τη γαμίσει, τη θεία της γιαγιάς σου. Που μέχρι τώρα πρότινος πηδούσε τη μαμά σου. Γαμάω τις γιαγιάδες σου, σου τρώω τις μπανάνες. Σε γαμάνε, σε βιάζουνε, τα έντερα σου βγάζουνε. Τώρα όλο τρως και γεμίζεις την κοιλιά σου. Μα σε λίγο θα ακούς να βογκάει η γιαγιά σου. αλλάζεις τις κουρτίνες, σε γαμάνε οι γορίλες. Γιωρίκα, είσαι γκέι, σε γαμάνε με τα pay. Πουλάς τα παιδιά σου στο eBay. Γιωρίκα, αυτή τη γάμισες έγκυο, την άφησες, κανείς δεν σε αγάπησε. Εσύ έμεινες έγκυος, εσύ γαμήθηκες. Γιωρίκα, ελπίζω να το ευχαριστήθηκες. Ή δεν γαμήθηκες. Γιωρίκα, το μουνί σου ίδιο μένει. Ποτέ δεν μεγαλώνει, γιατί πουτσος δεν μπαίνει. Στο σπίτι της γιαγιάς σου, μαζί με τα παιδιά σου, θα γίνει το μπουρδέλο μου μαζί και του παπά σου. Ανάβεις τη ξυλόσομπα, πετάς χλωρά τα ξύλα. Γιωρίκα, κάψες το χέρι σου και τώρα κάτι βρήκα. Είσαι ένας γκέι, σε γαμάνε όλοι. Δεν ξέρεις τι θα πάει να πει γύρω γύρω όλοι. Αν όλα τα παιδιά της γης πιανάν γερά τα χέρια, εσύ θα ήσουν ο μαύρος με τα κάγκελα στα χέρια. Γαμό της πουτάνας στο κάγκελο, γαμό της θείας ο κόλος. Γιωρίκα, είσαι ένας γκέι, στο μουνί σου υπάρχει πόνος. Γαμό τα λαμπατέρ, γαμό και τους σκεφτέδες. Στο σπίτι σου υπάρχουνε παντού μαύρες τοστιέρες. Γιωρίκα, έχεις τρύπες, γεννείς τις νύχτες. Τους πολλές πίπες σε πονάνε οι οδύγες. Γαμιέσαι και δεν παραπονιέσαι. Γελιέσαι αν νομίζεις πως δεν εξαπατιέσαι. Γιατί η κομμενά σου εγκυοφορεί και το παιδί. Μάλλον ανήκει σε εραστή, πάλι έφαγες πολύ. Γιωρίκα, Θα στο ξαναπώ, στο έχω ξαναπεί. Και θα έρθει η μέρα που θα πας στην Αφρική. Θα φας ένα πουλί, η μάνα σου η χοντρή. Θέλει και αυτή να της γλύψουν το μουνί. ρουφάς το γάλα από τον πιπερό. Γιωρίκα, είσαι γκέι, θα σε πάρω από τον προκτό. Θα στο ξαναπώ, έλα πιο κοντά. Ρούφα μου τα αρχίδια τώρα που είναι πιο χοντρά. Πουτσογλύφτη αλήτη, σου κάψανε το σπίτι όσο σε βιάζανε τη νύχτα. Κάτι γύφτη, βρωμάει, η πούτσα σου μαδάει. Η θεία σου γεννάει όσο η μάνα σου γαμάει. Δεν έχεις άλλο χρόνο, στοιχώνουμε στον κόλο. Δεν έχεις ευκαιρίες, σε τυλίξαν στους μανδύες. Νομίζεις είσαι κάποιος, μα απλά είσαι κάποια. Γι' αυτό τρέχα μαλάκα για να πλύνεις τα πιάτα. Σε γαμάν, σε βιάζουνε και σε φωνάζουνε. Είσαι μαλάκας, ανίκανος βλάκας. Η μάνα σου τρώει, τη βρει στο ψυγείο. Είναι τεράστια σαν το φορείο που είναι χοντρή. Σαν αγελάδα τη φωνάζει στον δρόμο. Χόντρο πουτάνα και στο καζίνο. Παίζω τα λεφτά σου και θα πάω διακοπές μαζί με τη γιαγιά σου. Έχει μεγαλύτερα αρχίδια από τα δικά σου. Γιωρίκα, χοντρέ, γαμώ τη μαμά σου. Γαμώ τα κότο χόντροκο το μικρό ποδαρά σου. Γιωρίκα, χοντρέ, γαμώ την κοιλιά σου. Δεν σε αγαπάει ούτε η γιαγιά σου. Ήρθε η ώρα να σφάξω τα παιδιά σου. Πας στο εστιατόριο να φας μια σαλάτα. Μα καταλήγεις με τα χίσια μου στη μάπα. Πηδάς από ταράτσες, φοράς τρίπιες κάτσες. Από κάτω σε κοιτάζουνε Τούρκοι μετανάστες. Μετά με τη μεζούρα μετράς κάτι πλακάκια. Η γιαγιά σου την πέφτει σε 7χρονα παιδάκια. Πουτάνε σε αδερφές σου, σου τρώνε τις φακές σου. Είναι χοντρή η θεία σου, γαμώ τη γοητεία σου. Γιατί ο χρόνος μας τελειώνει. Θεό χοντρή καριόλι, θα στα ψάλω ξανά την επόμενη φορά. Γι' αυτό προετοιμάσου, εσύ και η γιαγιά σου. Γι' αυτό που ακολουθεί στην επόμενη γενιά σου. Θα σου ρίξω παντόφλα Και εντομοκτόνο.